Στα προηγούμενα επεισόδια οδηγήσαμε από τη Χαλκίδα προς το Καρπενήσι και την Άρτα με τελικό προορισμό τα Ζαγοροχώρια. Ενδιάμεσα επισκεφτήκαμε το ρωμαϊκό υδραγωγείο της Νικόπολης και τα Ιωάννινα και περπατήσαμε σε ένα από τα ομορφότερα χωριά του Ζαγορείου, το Τσεπέλογο. Την επόμενη μέρα ταξιδέψαμε μέχρι το Μονοδέντρι, θαυμάσαμε το επιβλητικό φαράκι του Βίκου και περπατήσαμε στο πασίγνωστο Πάπικο και της Κολυμπήθρας. Κλείσαμε τον κύκλο στα Ζαγοροχώρια με την Σαρακατσάνικη Στάνη στο Γυφτόκαπο και κατηφορήσαμε στο Μέτσοβο. Σειρά τώρα έχει το ψηλότερο πέρασμα στη χώρα και τα μαγευτικά τζουμέρκα στο συναρπαστικό ανάγλυφο της Πίνδου. Όταν ξεκινάς για να πας σε ένα μέρος που ξέρεις ότι η φύση δεν αστιεύεται και μάλιστα με τη μηχανή χωρίς την προστασία του αυτοκινήτου, το να κρύβεται ο ουρανός από τα μαύρα σύννεφα και να πέφτει ήδη βροχή, δεν το λες και καλό. Και αναφέρομαι για τα βουνά Κακαρδίτσα και Περιστέρι. Οι πιο πολλοί από εσάς το ξέρουν ως το πέρασμα του Πάρου. Η Πίνδος είναι ένα σχεδόν ατελείωτο σύμπλεγμα βουνών, μια οροσειρά με περίπου μήκος 230 χιλιόμετρα, χωρίζεται στη βόρεια και στη νότια Πίνδο και αποτελεί το φυσικό σύνορο της Υπήρου με τη Μακεδονία και τη Θεσσαλία. Από τα πιο γνωστά μέρη που έχουν συνδεθεί τα τελευταία χρόνια με την Πίνδο είναι το πέρασμα του Μπάρου, ένα μέρος που δεν μοιάζει σίγουρα με τίποτα από όσο έχετε δει και έχει γράψει τη δική του ιστορία, για τους σωστούς αλλά και τους λάθος λόγους. Μέσα στην καρδιά λοιπόν της Πίνδου, στο σημείο που η Κακαρδίτσα συναντιέται με το βουνό Περιστέρι, βρίσκεται ένα από τα πλέον δύσβατα περάσματα της Πίνδου, γνωστό για τις πολύ έντονες χιονοθύελες που ξεσπούν απροειδοποίητα ακόμα και την Άνοιξη. Ο Αυχένας του Μπάρου είναι ο δρόμος που συνδέει την Ανθούσα και το Χαλίκι με τους Καλαρίτες και το Ματσούκι. Και αυτή είναι η διαδρομή που θα ακολουθήσουμε σήμερα. Το πέρασμα αυτό έχει μεγάλη ιστορία και αν στους περισσότερους από εμάς έγινε ευρύτερα γνωστό μόλις τα τελευταία χρόνια, η ιστορία του ξεκινάει εκατοντάδες χρόνια πίσω. Η ορεινή διάβαση του Μπάρου που σε κάποια σημεία ξεπερνάει και τα 2.000 μέτρα υψόμετρο, για πολλούς αιώνες ήταν ο μόνος τρόπος για τα καραβάνια να μεταφέρουν τα εμπορεύματα αλλά και ανθρώπους στα χωριά της περιοχής. Ο μύθος μάλιστα λέει πως το όνομα Μπάρος δόθηκε στο μέρος αυτό από τις λέξεις μούλα μπάρι, που σήμαινε κοπάδια μουλαριών, αυτά που χρησιμοποιούσαν στα καραβάνια. Άλλοι βέβαια υποστηρίζουν πως ήταν το όνομα ενός πολύ γνωστού βοσκού της περιοχής, ο οποίος ήταν και αυτός που ανακάλυψε το πέρασμα. Αρκετά χρόνια αργότερα, παρότι διανοίχθηκαν κάποιοι χωματόδρομοι, ταυτόχρονα ανοίχθηκαν και δρόμοι που συνέδεσαν τα Τζουμερκοχώρια με την Άρτα και τα Γιάννενα. Το αποτέλεσμα ήταν το ορεινό πέρασμα του Μπάρου να μην χρησιμοποιείται πλέον και στο τέλος ξεχάστηκε. Η πρόσβαση παρέμενε αρκετά δύσκολη και επικίνδυνη. Μελανό σημείο στην ιστορία του μέρους ήταν όταν κάπου στη δεκαετία του 50 ένα δυστύχημα στοίχησε τη ζωή σε 30 ανθρώπους. Κοντά στο χωριό Τσίποβο, ένα λεωφορείο προσπάθησε να στρίψει σε μια επικίνδυνη στροφή, ο δρόμος υποχώρησε και το λεωφορείο έκανε βουτιά σε χαράδρα βάθους 300 μέτρων. Το μέρος παρέμεινε μέχρι και πριν από μερικά χρόνια δύσβατο και μπορούσε στο πέρασμα του Μπάρου να έρθεις μόνο με ειδικά οχήματα εκτός δρόμου. Μόλις πριν από μία δεκαετία περίπου, ο δρόμος εξυγχρονίστηκε, ασφαλτοστρώθηκε και έτσι σήμερα έχουμε την ευκαιρία να περάσουμε με πολύ μεγαλύτερη ασφάλεια με μοτοσικλέτα ή και ένα συμβατικό αυτοκίνητο.
και μέσω του δρόμου από το Μέτσοβο προς το Χαλίκι αρχίζει μέσα σε αυτό το υπέροχο πράσινο τοπίο η ανάβασή μας προς τον Πάρο. Έχω οδηγήσει σε πολλές ορεινές και δύσκολες διαδρομές, δίπλα σε φαράγγια, κάτω από βράχια με φοβερή θέα. Αυτό εδώ τολμάω να πω πως δεν το έχω ξαναδεί. Έχοντας ήδη ανέβει σε αρκετά μεγάλο υψόμετρο, το πέρασμα του Μπάρου έκανε από μακριά την εμφάνισή του. Παρά τη φαινομενικά ήρεμη όψη του, είναι ένα μέρος που δεν συγχωρεί. Ο μύθος που έχει δημιουργηθεί για το πέρασμα από το Χαλίκι και την Ανθούσα ως τους Καλαρίτες και το Ματσούκι οφείλεται στον πολύ άσχημο καιρό και ειδικότερα για τις τρομερές χιονοθύελλες που χωρίς καμία προειδοποίηση ξεσπούν ακόμα και την Άνοιξη. Για αυτό το λόγο το πέρασμα αυτό είναι ανοιχτό μόνο 5 μήνες το χρόνο. Κυρίες και κύριοι, καλώς ήρθατε στο πέρασμα του Μπάρου. Τώρα μπορείς να κλάψεις και εσύ. Δεν θα κλαίω μόνο από στα μέρη που πηγαίνω. Σε εξωπραγματική εμπειρία μου. Εξωπραγματική. Δεν θα γίνουμε μόνο γορεζίλοι, κύριε. Τώρα πού πάμε, από εδώ ή από εδώ? Από εδώ. Πήγαμε για Καλαρίτη. Φεύγοντας από το σημείο που μέχρι το 1912 βρισκόντουσαν τα ελληνοτουρκικά σύνορα, ο δρόμος πλέον κατηφορίζει. Αν και ο καιρός δεν ήταν σύμμαχος και η βροχή έκανε συχνά πυκνά έντονη την παρουσία της, ομολογώ πως η διαδρομή και η ατμόσφαιρα αυτού του μέρους με είχαν συνεπάρει. Αυτό το απόκοσμο πέρασμα στη ραχοκοκαλιά της Πίνδους στα 1904 μέτρα υψόμετρο, με αυτή τη φαινομενική ηρεμία σε ένα τοπίο πετρώδες, άγριο, με πολλές χαράδρες, είναι ικανό από μόνο του να σε μεταφέρει νοητά σε μια άλλη ταξιδιωτική διάσταση, να σου αποτυπώσει εικόνες που θα μείνουν για πολλά χρόνια στις αναμνήσεις σου. Το κατέβασμα είναι εξίσου εντυπωσιακό. Οι εικόνες που απλώνονται γύρω σου για τα επόμενα 10 χιλιόμετρα με τις ανεμοδαρμένες κορφές, τη φαγωμένη από το καιρό άσφαλτο και τα χειμωνιάτικα χρώματα μας συνόδεψαν μέχρι που συναντήσαμε το χωριό Καλαρίτες. Εκεί θα διανυκτερεύσουμε, αλλά πριν από αυτό θα σας μεταφέρω κάπου που αν βρεθείτε σε αυτά τα μέρη δεν θα πρέπει με τίποτα να χάσετε. Μια στάση να βάλουμε και κανένα διάβροχο, γιατί από ό,τι φαίνεται ο καιρός δεν πρόκειται να καλυτερεύσει σύντομα.
Ένα από τα ομορφότερα σημεία των Τζουμέρκων βρίσκεται εδώ, σε αυτό το στενό, γεμάτο στροφές δρόμο που κατεβαίνει από τους Καλαρίτες που ήμασταν προς τους Κλιστάδες ή αντίστροφα αν ανεβαίνετε προς τον Πάρο. Πάνω από το φαράγγι του Καλαρίτικου ποταμού, σε ένα κατακόρυφο βράχο, βρίσκεται ένα από τα πιο εντυπωσιακά μοναστήρια της Υπήρου. Η Ιερά Μονή Κιπίνας έχει πολύ μεγάλη ιστορία και μια θέα στο φαράγγι που πραγματικά κόβει την ανάσα. Δεν ήταν λίγες οι φορές που σταματήσαμε να χαζέψουμε αυτό που απλόχερα μας χάριζε η Πίνδος. Μια κατάβαση μέσα από τα σύννεφα σε ένα τοπίο ζωγραφισμένο με τέτοιο τρόπο που ούτε ο καλύτερος πίνακας του κόσμου δεν θα μπορούσε να σε συγκινήσει περισσότερο. Το μεγαλείο των Τζουμέρκων απλωνόταν μπροστά μας. Θα πάμε τώρα να δούμε την Ιερά Μονή Κιπίνας. Είναι ένα μοναστήρι το οποίο χτίστηκε το 1212, αν δεν κάνω λάθος. Και η πρόσβαση σε αυτό, πέρα φυσικά από την πρόσβαση που έχουμε από το δρόμο, γίνεται μέσω μιας μικρής ξύλινης γέφυρας που χρησιμοποιούσαν τότε οι μοναχοί για να προστατευτούν από τους Τούρκους κατακτητές. Είναι συγκλονιστικό πραγματικά. Το μέρος είναι απίστευτο. Ιδανικά αυτά τα μέρη να τα επισκεφτείς Μάιο-Ιούνιο που δεν έχει βροχές, αλλά ακόμα και χειμώνα όπως είναι τώρα, έχει μια διαφορετική ατμόσφαιρα έτσι όλη αυτή η βροχή εδώ. Αυτή και μόνο η θέα δικαιολογεί γιατί θεωρείται ένα από τα 3 πιο όμορφα μοναστήρια στην Ελλάδα. Όσο και τη θέα, μοναδική. ξέρω αν μπορείς να συρθείς και να πας, φαντάζομαι ότι για να έχει και χάρτη πιθανότατα μπορείς. Δεν είναι μικρό σπήλαιο, είναι μεγάλο, το οποίο και μπορεί να το χρησιμοποιούσαν ίσως και για αποθήκηση ή για κρυσφύγητο. Υποθέσεις απλά κάνω, δεν ξέρω. Και ξαφνικά γίνεσαι Ιντιάνα Τζόνς. Το σπήλαιο που μελετήθηκε για πρώτη φορά το 1956 πρόκειται για παλιά κήτη υπόγειου ποταμού με τη στάθμη του νερού να βρίσκεται σήμερα 60 μέτρα χαμηλότερα. Σε πολλά σημεία το ύψος είναι αρκετά χαμηλό και λόγω του ότι κάποτε ήταν γεμάτο με νερό δεν υπάρχουν πολλά άλλα στοιχεία πέρα από τον ασβεστόλιθο και τις πολλές διακλαδώσεις που κάποτε έκανε το ποτάμι. Φτάνοντας στο τέλος του σπηλαίου, αρκετή ώρα αργότερα υπάρχουν μικρές λίμνες και οι σπηλαιολόγοι θεωρούν βέβαιο πως η κήτη ανεβαίνει ψηλότερα. Μάλιστα σε κάποια σημεία θέλει προσοχή αφού γλιστράει πολύ και μπορεί να συναντήσετε και ελάχιστα θηλαστικά που κρέμονται ανάποδα. Νυχτερίδες και αράχνες γλυκιά μου.
Όπως και να έχει, είναι μια αρκετά ιδιαίτερη εμπειρία που θα σας συνιστούσα να τη ζήσετε αν έρθετε στην Ιερά Μονή. Είναι κλειδωμένη από μέσα ή έχει κάποιο κλειδί? Ναι, είναι κλειστή. Πάμε από εδώ που είναι σκοτεινά. Πού πάμε? Από εδώ φαίνεται ότι είχαν σκάψει από πριν το βράχο για να χτίσουν το μοναστήρι. Κυπίνας είναι η περιοχή και το ονομάσανε Μονή Κυπίνας? Όχι, Μονή Κυπίνας το ονομάσανε από τους κήπους που φτιάχνανε οι μοναχοί εδώ. Είναι Μονή Κυπίνας. Από τότε δεν είναι κάποιος άγιος ή κάποιο μέρος συγκεκριμένα. Ούτε κάποια μοναχή που πήρε το όνομα? Όχι, υπήρχε αν θυμάμαι καλά κάποια μοναχή, αλλά όχι, δεν είχε σχέση με την Κυπίνα. Αυτό το τοπίο μπροστά με την ομίχλη είναι χαρακτηριστικό τοπίο Τζουμέρκα, το χειμώνα. Γι' αυτό λέω μην το αφήνετε μόνο για Μάιο ή Ιούνιο. Ελάτε και όλες τις υπόλοιπες εποχές του χρόνου. Είναι υπέροχο. Με τη βροχή να δυναμώνει όλο και περισσότερο, αποφασίσαμε να γυρίσουμε στους Καλαρίτες. Η πρόγνωση έδειχνε ακραία καιρικά φαινόμενα, οπότε δεν θέλαμε να ρισκάρουμε παραπάνω την ασφαλειά μας. Στο δρόμο μας όμως υπήρχαν δύο σημεία τα οποία δεν θέλαμε να τα αφήσουμε ανεξερεύνητα. Δίπλα από τη γέφυρα Πέλη και κατά μήκος του ποταμού υπάρχει μια γέφυρα, η γέφυρα του Φίλου. Πάμε να τη δούμε. Δεν ξέρω αν φαίνεται, αλλά έχω ένα μόνιμο περίεργο χαμόγελο. Έχει κι αλλού πουθενά να πάμε, να περπατήσουμε? Έχει συστροφή εδώ πάνω κάτι σκαλοπατάκια, παίρνει το μονοπάτι για την επόμενη γέφυρα. Λίγο πιο κάτω, πολύ ωραία και εκεί. Πάμε. Πάμε. Από εδώ μου έδειξε. Από εδώ είναι τα σκαλοπάτια. Πάνω στο δρόμο και ελάχιστα χιλιόμετρα πριν τους Καλαρίτες θα βρείτε αυτή την πινακίδα που οδηγεί στο μονοπάτι για την παλιά γέφυρα της Κουιάσας. Η πυκνή βλάστηση και το τρεχούμενο ορμητικό νερό του ποταμού έχουν δημιουργήσει ένα τοπίο άγριας ομορφιάς που σπάνια θα βρείτε κάπου αλλού. Αυτό λοιπόν είναι το περιπατητικό μονοπάτι για τη γέφυρα της Κουιάσας. Πάνω στο δρόμο λίγα σκαλάκια και θα βρεθείτε στο γεφύρι και στο παλιό πέτρινο νερό. Περπατώντας το μονοπάτι που απλώνεται παράλληλα με τις όχθες της ποταμιάς του Χρούσια ή Καλαριτινού, στα πρώτα 100 μέτρα θα συναντήσετε στο δεξί σας χέρι την παλιά πέτρινη γέφυρα. Η γέφυρα αυτή ένωνε τα δύο κοντινά κεφαλοχώρια, τον Άη Γιώργη Συράκου και τους Καλαρίτες, τα οποία βρίσκονταν σε μία μόνιμη αντιδικία, διεκδικώντας την ιδιοκτησία των ονομάτων και των πηγών. Για τους Συρακιώτες ο ποταμός ήταν ο Χρούσιας, ενώ για τους Καλαριτιώτες ήταν ο Καλαριτινός. Παρότι η βροχή συνεχώς δυνάμωνε, ήταν τέτοια η μαγεία αυτού του μέρους που μας τράβαγε ακόμα πιο μέσα να συναντήσουμε μετά από άλλα 200 μέτρα περίπου δίπλα στο τρεχούμενο νερό τον πρώην Ερόμπυλο που ανακοινισμένος τα τελευταία χρόνια λειτουργεί τους καλοκαιρινούς μήνες ως καφέ. Φυσικά αυτή την εποχή δεν λειτουργεί, αλλά σίγουρα αξίζει να περπατήσετε μέχρι εκεί.
Άρχισε να σκοτεινιάζει και το έντονο κρύο πλέον διαπερνούσε τον εξοπλισμό μας. Ανεβήκαμε στη μηχανή και σε λίγα λεπτά ανεβαίναμε το βρεγμένο δρόμο με τις πολλές απότομες ανηφορικές στροφές για να βρεθούμε στους Καλαρίτες. Σε αυτό το πρώην κεφαλοχώρι σήμερα κατοικούν ελάχιστοι ντόπιοι. Ξεχασμένο και αφημένο για χρόνια στην τύχη του, το χωριό ερήμωσε, αλλά χάρη σε αυτό κράτησε ανέπαφη αυτή την απερίγραπτη ατμόσφαιρα. Μέσα στα σύννεφα, με τα δύσκολα πέτρινα καλτερίμια να αγκαλιάζουν τα παλιά αρχοντικά και τα τοξωτά γεφύρια. Σήμερα οι κάτοικοι του, μαθημένοι στον άγριο χειμώνα, κρατάνε όσο γίνεται τις παραδόσεις και το μέρος ζωντανό και περιμένουν τους πιο ζεστούς μήνες τους πολλούς επισκέπτες. Αφού περπατήσαμε λίγο, είχε έρθει η ώρα να γευτούμε τις αυθεντικές γεύσεις των Τζουμέρκων. Στην ταβέρνα κυριαρχούσε η οσμία από τον καπνό της ξυλόσοπας και στο τραπέζι μας το κρασί συνόδευε την πεντανόστιμη πρασόπιτα, το ζυμωτό ψωμί, τα γιαπράκια που θυμίζουν αρκετά τους λαχανοντολμάδες και είναι μία από τις σπεσιαλιτέ της τοπικής κουζίνας, αλλά και το γευστικότατο ντόπιο κρέας με πατάτες. Και κάπου εκεί, μετά από 3 ημέρες περιπλάνησής μας στα ζαγοροχώρια και τα Τζουμέρκα, νιώσαμε γεμάτοι από εικόνες και εμπειρίες. Σίγουρα για εμάς ήταν το καλύτερο τέλος για μια διαδρομή που θα περάσουν πολλά χρόνια που θα τη διηγούμαστε. Up on the stage, here I go. Oh, I'm playing the star again. Here I go, turn the page. Oh yeah, well here I am. Oh, by the road again. Here I am. Up on the stage. Here I go. Yeah, I play the star again. Here I go. Well, here